Σήμερα θα κάνουμε ένα από το ίσως αγαπημένο σας βίντεο. Βάζω λεφτά στο Brawl Stars και παίρνω όλο το Brawl Pass. Και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe και ένα like για να βοηθήσετε λίγο το κανάλι. Και αν μην ξεχάσετε πριν πάμε στο βίντεο, σε λίγες μέρες θα ξεκινήσει το βίντεο Free Fire και Minecraft. Οπότε όσοι θέλετε τέτοια βίντεο, κάντε like και subscribe. Και πάμε στο βίντεο. Βλέπετε έχω πάνω 97 gems και έχουμε και το Brawl Pass αγορασμένο. Πήγαμε. Blins. Ένα ροπίν. Πάμε για Kenji. Coins θέλουμε για να ανεβάσουμε ένα Brawlers. Δώσε. Θέλουμε gems για να πάρουμε skins 29, γι' αυτό μείνετε μέχρι το τέλος για να δείτε. Μια χιλιάδες. Θα πω λίγο γρήγορα παιδιά, θα είναι το ενδιαφέρον. Δεν coins εγώ παιδιά. Αυτό το τέλος, για να δούμε πως θα έχουμε με το Kenji, πως θα έχουμε στο Genji. Έχουμε πολλά coin gems. Τότε το hard drop. Super rare. Epic. Πάμε. Skin BB. Εντάξει. Πόσο μεγαλύτερα. Rare. Rare. Τι είναι αν τις κάνουμε ρε μπρο. Κλείσαμε κιόλας, δεν πιστεύω. Δεύτερο start drop. Τίποτα. Και με το τελευταίο αυτό ή 1000 credits. Ξέρετε, θα πάρω τα 1000 credits. Ναι. Θα ξεκλώσω Genji. Ωραία. Έχουμε μόνο 8000 coins. Εντάξει, δεν πρέπει να μας δώσει για τίποτα. Παγαμένους μας δεκάπα, μου είναι 3 ωραία εντάξει. Παίρνουμε αυτό και το damage. Και είμαστε έτοιμοι και πάμε εδώ και παίρνουμε αυτό. Για μένα είναι αυτό καλό, εσύ που είναι άλλο. Οπότε play mine. Challenge accepted. Και ο Frank πήγε στο Max Power. Nice. Μάλτος παιδιά. Ανέβηκε δεύτερο μέρος του Brawl Pass, οπότε να είστε. Λοιπόν Στου ξέρετε να με πήγε μια ωραία προσβολιά για πόσες μέρες, για 2 μέρες σούμα. Μπορείτε να δώσω λεπτά, πρέπει να κλείσω. Να είμαι short να πάρω το σπίτι Spike. Μετά μην έμαθα. Και πονεστού. Οπότε σου έχω πει, ο Στου είναι αγαπημένο και ήθελα πάρα πολύ το Σάντος του. Αυτό είναι το προφίλ μου. Έχουμε Fang, δεν πήγαμε Max.
Είμαι καλά. Και... Όπα. Δείτε λίγο πώς φορέδεκα. Έχω πολλούς φορέδεκα. Με Hyper και έχω Hyper Charge. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Άμα σας πατήσετε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Και να είστε συντονισμένοι και πατήστε καμπανάκι για να σας έρθει η ειδοποίηση για το δεύτερο part του Brawl Pass.